Συγγνώμη που άργησα, αλλά όπως ξέρεις. Όποτε αφοδεύεις, βλέπεις ό,τι βιντεάκι υπάρχει στο TikTok. Ίσως και να το παράεκανα λίγο, γιατί πραγματικά σου λέω με δυσκολία σηκώθηκα και μου διάσει ο κόλος μου. Και αυτή τη ρημάδα την πόρτα του μπάνιου κλείσει την πια έχει βρωμίσει όλο το σπίτι. Εγώ πάντως δεν μυρίζω κάτι, αλλά ίσως να είναι βουλωμένη και η μύτη μου. Βλέπω ντους δεν κάναμε πάλι σήμερα, Γιατί είναι Δευτέρα σήμερα. Όχι, Τρίτη είναι σήμερα, αλλά ούτε χθες έκανες. Σιγά βρε άνθρωπε, κάτσε με τον μπαλακό. Σιγά βρε άνθρωπε, σιγά. Πρώτα ρουφάς, μετά βύχεις, τώρα γελάς. Θέλω να διαβάσω κι εγώ. Έχεις δίκιο, έχω και πρωινό ξύπνημα αύριο. Άντε καλή νύχτα.